πολύ ωραίο χωριό το χωριό μου. Το άφησα μικρό, οι αδερφές μου λένε πως είναι πολύ μεγάλο. Έφτιαχνα κι εγώ διάφορες πίτες, αλλά η μαμά μου έφτιαχνε πιο πολύ. Είχε κάνει η μάνα μου μυζήτρες από τις κατσίκες στο γάλα που είχαμε και έβαζε μέσα. Είχα τη γιαγιά μου και με βοηθούσε σε όλα τα φαγητά. Γιαγιά, πώς να φτιάξω αυτό, γιαγιά, πώς να φτιάξω το άλλο. Και με έμαθε σε πολλά πράγματα. Αυτή η φωτογραφία είναι ωραία. Η μάνα μου, ο πατέρας μου, ο γαμπρός μου, εγώ και τα ανήψα μου. Πολύ ωραία ήταν. Λίγα να βάλουμε ακόμα. Εγώ η πρώτη μου που έφτιαξα είχα τη γιαγιά μου δίπλα και τη λέω, γιαγιά μου λέει, φτιάξτε την όπως σου πω και τη φάγαμε όλοι. Κάναμε καφέ και ήταν beautiful. Πολύ ωραία. Το φάει της κρίσης Ζένιου Πάτσι. That's it. That's good. Right. Τώρα κάντε το σταυρό σας. Πω, beautiful. Φούσκωσε ωραία. Τι ωραία που είναι.